προσέκατε έφυγον διδαξόμενο πίντο θερημάσου της ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγεί συνεγγύη ευθεία και το όνοματό σου, Κύριε, ζήσει. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκ πίσω στην ψυχή μου και το ελέη σου συλλοτρέψεις εχθρούς μου και απολύς πάντα σου στρίβοντας στην ψυχή μου ότι εγώ δολοσύνη. Εισάκουσον, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις στην χρήση του δούλου σου. Εισάκουσον, Κύριε, τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις στην χρήση του δούλου σου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγεί συνεγγύη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σε. Αλληλούια, Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Προσευχόμαστε ειρήνης και της σωτηρίας του ψυχών μου, Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Της ειρήνης από τους κόσμους, στα θεία στην Αγία Πειθώ Εκκλησιών και στον πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Του Αγίου Υπουργού και των ταπίστων ευλαβίας και φόβου θεσιών αυτών, Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Πέρα Αρχιεπισκόπου Παπαδημητρίου και του Πρεσβυτερίου της Ευχριστών Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Υπέρ της πόλεως, της Ιερής Κοινότητος ταύτης, πάσης πόλεως χώρας που πιστικούνε εν αυτές του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε δεηθόμου. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε Υπέρ των πόρων σου κανόνων, εχμαλώτων και σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμου. Κύριε Υπέρ εμάς από πάσης θλίψεως, οργής κίνδυνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμου. Υπέρ όσων ευραίησουν και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της Παναγίας Αχράντου, ευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας.
Amen.
Συμβούλιον έλαβαν οι Φαρισαίοι κατά του Ιησού, όπως αυτόν παγιδεύσος ή εν λόγω, και αποστέλουσιν αυτό τους μαθητάς αυτών μετά των Ηρωδιανών λέγοντας: Διδάσκαλε, είδομεν ότι αληθήσει για την οδόν του Θεού εν αληθεία διδάσκεις και ουμέλησε περιουδενός, που γαρβλέμεις εις πρόσχονα ανθρώπων, υπέουν ημίν τη συνδοκή, έξεστη δούνε κίνσον κέσσερι Ιού. Γνούσδο Ιησούς την πονηρίαν αυτόν είπε: Τι με πειράζετε, υποκριτέ, επειδή ξαντεύει το νόμισμα του κίνσου. Η δε προσύνευεν αυτό βινάριο και λέγει αυτής: την οσύμπουον αυτή και επιγραφή. Λέγουσιν αυτό Κέσσαρος. Τότε λέγει αυτής: απόδοτε ούν τα Κέσσαρος Κέσσερ και τα του Θεού το Θεό. Και ακούσατε σε θαύμασαν και αφέντες αυτόν απήλθουν. Εν εκείνη τη ημέρα προσήλθον αυτός Σαδουκαίοι λέγοντες μείνε Ανάσταση και επιρώτησαν αυτόν λέγοντες: Διδάσκαλε, Μωυσής είπε: εάν της αποθάνει μια χοντέκνα επικαπρεύσει ο αδελφός αυτού τη γυναίκα αυτού και να στήσει σπέρμα τον αδελφό αυτού, ήσαν δε παροιμήν επτά αδελφοί και ο πρώτος νομίζας επελεύθησε και μια χωρίς σπέρμα φύγε τη γυναίκα αυτού, τον αδελφό αυτού, ο οποίος και δεύτερος και ο τρίτος έως τον επτά. Ύστερο δε πάντων απέθανε και γυνή. Εν τη Αναστάση τίνος τον επρέστη γυνή, πάντες γαρέσκον αυτή. Αποκριθείς το Ιησούς είπεν αυτή: Πλανάς δε μη δότες τας γραφάς, μη δε την δύναμη του Θεού. Εν γάρτη Αναστάσεων εν όμως μετεκαμίζονται, αλλά ως άγγελοι Θεού εν ουρανό εισή. Περί της Αναστάσεως των νεκρών, κανέγνονται το ρηθένιμεν υπό του Θεού λέγοντος: εγώ είμαι ο Θεός Αβραάμ και ο Θεός Ισαάκ και ο Θεός Ιακώβ, ουκ έστι ο Θεός των νεκρών αναζώντων. Και ακούσατε αισιόδοξοι εξαπλήσσονται επί τη διδαχή αυτού. Οι δε Φαρισαίοι ακούσαντες ότι εφήμωσαν Σαδουκαίους συνήχθησαν εκ αυτό και ρώτησαν εις εξ αυτών μήπως πειράζουν αυτόν και λέγον: Διδάσκαλε, τι έντολη μεγάλη από τον νόμο. Ο δε Ιησούς έφη αυτό: αγαπήσεις Κύριο τον Θεόν σου εξ όλη του καρδιάς σου και εξ όλη της ψυχής σου και εξ όλη του διανοίας σου. Αυτή εστί πρώτη και μεγάλη εντολή. Δευτέρα δε ομοία αυτή: αγαπήσεις τον πλησίον σου ως εαυτόν. Εν
ταύτες τες δυσύντονες, όλος ο νόμος και οι προφήτε και κρέμονται. Συνηγμένων με τον Φαρισαίων ρώτησεν αυτούς ο Ιησούς λέγον, τι ημί το κείμενο του Χριστού, τι νοσιός εστί, λέγουσιν αυτό του Δαβίδ. Λέγει αυτής, πως ο Δαβίδ εκρέματι Κύριον αυτοκαλλιλέγον, είπεν ο Κύριος του Κυρίου μου κάθον δεξιόν μου, έως αυτόν τους εχθρούς μου, υποπόδιλον ποδόν σου. Ή ο Δαβίδ καλεί αυτόν Κύριον, πως Υιός αυτού εστί. Και ουδείς αδυνατό αυτό αποκριθήνε λόγον, ουδέ τόλμησε της από εκείνης της ημέρας να ρωτήσει αυτόν και τότε ο Ιησούς ενάλυσε τις όπλες και τις μαθητές αυτού λέγον. Επί της Μωυσέως καθένας εκάθισαν οι γραμματείς και Φαρισαίοι, πάντα όσα υποσύνη τηρείτε και ποιείτε. Κατά τα έργα αυτών μη ποιείτε. Λέγουν σιγά και οποιούσι, δεσμένου σιγά φορτία βαρέα και της βάσταρτα και επιθέαση, επί τους ώμους των ανθρώπων, το διδακτήλο αυτών που θέλουν σκηνήσει αυτά. Πάντα τα έργα αυτών ποιούσι προς το Θεαθήνα της ανθρώπης. Πλατείνουσι υπέρ τα φυλακτήρια αυτών και μεγαλύνουσι τα κράσματα των πνευματίων αυτών. Φιλούσι δε την πρωτοκλησία εν της δείπνης και της προκαθαλερίας εν τις συναγωγές και τους ασπασμούς εν τις αγορές και καλείστε υπό των ανθρώπων ραβή ραβή. Εμείς δεν εκπληθείτε ραβή, εις γαρή μόνο εσύ ο δάσκαλος ο Χριστός, πάντες δείπνης αδελφίεστε. Και πατέρα μη καλέσετε ημών επί της γης, εις γαρβεστήν ο πατήρ ημών εν της ουρανής. Μη δεν κληθείτε καθηγητέ, εις γαρέστη ημών εστι καθηγητής ο Χριστός. Ο δε μίζων ημών έστε ημών διάκονος, ως της δε υψώσει αυτόν ταπεινωθήσετε, και ως της ταπεινώσει αυτόν υψωθήσετε. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κατεστίετε τα οικίες των χειρών και προφάσει μακρά προσευχόμενοι, δια τούτο λείψιστε περισσότερο κρίμα. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κλείετε την βασίλεια των ουρανών εμπρόστα των ανθρώπων, ημείς γαρουκείς έρχεστε δε τους ερχομένους αφιέτε εις ευθύνη. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι περιάγετε την θάλασσα και την ξηρά ποιήσε ένα προσήλυτον και όταν γέννητε, ποιείτε αυτόν οι ογέννης διπλότερο ημών. Ουέ ημίν οδηγοί τυφλοί λέγοντες, ως ανομόσια των ναών δεν εστί, ως ανομόσια των χρυσών των ναών οφείλει, μωροί και τυφλοί. Τις γαρμίζον εστί, ο χρυσός ή ο νος αγιάζον των χρυσών, και ως ανομόσια των θυσιαστήριων εστί, ως ανομόσια των δώρων δεν πάνω αυτό οφείλει, μωροί και τυφλοί. Τι γαρμίζον των δώρων ή το θυσιαστήριο των αγιάζον των δώρων. Ο όνομός σας αν το θυσιαστήριο ομνεί εν αυτό, και εν πάστης επάνω αυτού. Και ομός σας εν τον ομνεί εν αυτό και εν το κατοικήσαν γι' αυτό. Και ομός σας εν τον ομνεί εν το θρόνο του Θεού και εν το καθουμένο αυτό. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι αποδεκατούνται το ιδίωσμα και το άνηθον και το κείμενο και αποφύγατε τα βαρύτερα του νόμου, την κρίση και τον έλεο και την πίστη, ταύτα δε ποιήσε κακίνα μη αφιένε. Οδηγεί τυφλοί, οι διηλίζονται στον όνομα και δεν άμυλων καταπίνοντες. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι καθαρίζετε το έξοδο του ποτηρίου και της παροξίδος, έσοδον γέμουσιν εξ αρπαγής και αγκρασίας. Φαρισαία τυφλέ, καθάρισε πρώτο το εντός του ποτηρίου και της παροξίδος, ή να γέννηται και το εκτός αυτών καθαρό. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι παρομοιάζεται τάφης και αγωνιαμένης, έμπινες έξοδον δεν φαίνονται ωραίοι, έσοδον δεν γέμουσιν ως Θεόν νεκρών και πάσα καθαρσίας. Ούτω και εμείς, έξοδον δεν φαίνεστε της ανθρώπης δίκαιοι, έσοδον δεν βεστίεστε υποκρίσεως και νομίας. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι οικοδομείτε τους τάφους των προφητών και κοσμείτε τα μνημεία των δικαίων και λέγεται, «Ήμεν εν τις ημέρες των πατέρων ημών, που καλείμεν κοινωνία αυτών εν το πνεύματι των προφητών, ώστε μαρτυρείτε αυτής ότι είστε των χρυσάντων προφήτας. Και εμείς πληρώσαμε το μέτρο των πατέρων ημών. Όφης, γεννήματα έχει δαιμόν. Πως φύγετε από τις κρίσεις της γέννης, δια τούτο είδου αποστέλλοντος μας προφήτας και σοφούς και γραμματείς, και εξ αυτών αποκτιανείτε και σταυρώσετε, και εξ αυτών μαστιγώσετε εν τες συναγωγές ημών, και διώξετε από πόλεως εις πόλη, όπως έλθει εφημάς παν έμαντι και ορκινόμενον επί της γης, από το αίματος Άβελ του δικαίου, έως το αίματος Ζεχαρίου Ιού Μαραχίου, ον εφωνεύσατε μεταξύ του ναού και του θυσιαστηρίου. Αμήν λέγω ημίν, ότι ήξητα αυτά πάντα επί την γενεάν ταύτη. Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτήνουσα τους προφήτας και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν, πως άκηση θέλησα επί συναλλαγή τα τέκνα σου, ο τρόπον επί συναλλάγει όρθι στα νοσία αυτής υπό τα σπέρι της, και ούκ ηθελήσατε. Ιδού ημί,
αφίεται ημί ο οίκος ημών έρημος. Λέγω ου μη μέγεται απάρτιος αλήπητα, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι τη Αγία και Μεγάλη Τρίτη, της των 10 παρθένων παραβολής της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μία ποιούμεθα, τρίτη μεγιστή παρθένος δεκαφέρει, νικήν φερούσας αδεκάστου δεσπότου. Αλλον εμφύε Χριστέραντα των φρονίμων ημάς εναρίθμους ο παρθένων και τεκτή Ιησούς σύνταξον τίμνη και ελέησον ημάς. Αμήν. Eυλογείτε τα
Thank you.
goodwill to all people. We praise you, we bless you, we glorify you, we give thanks to you for your great glory. Lord, King, Heavenly God, Father Almighty, Lord, only begotten Son, Jesus Christ, and Holy Spirit. Lord God, the Lamb of God, Son of the Father, who takes away the sin of the world, have mercy on us. You who takes away the sins of the world, accept our prayer. You who are seated on the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are holy, you alone are Lord Jesus Christ, to the glory of God the Father. Amen. Each day I shall bless you and praise your name forever to the ages of ages. Lord, you have been our refuge from one generation to another. I said, Lord, have mercy on me, heal my soul, for I have sinned against you. Lord, to you I have fled, teach me to do your will, for you are my God. For with you is the source of life, and in your light we shall see light. Extend your mercy to those who know you. Grant, O Lord, that we may be kept this day without sin. Blessed are you, O Lord God, our fathers, and your name is praised and glorious unto all ages. Amen. Lord, let your mercy come upon us, and we have been hoped in you. Blessed are you, O Lord, teach me your statutes. Blessed are you, O Master, grant me understanding of your statutes. Blessed are you, Holy One, enlighten me with your statutes. Your mercy, O Lord, endures forever. Overlook not the works of your own hands. To you all praise, worship, and glory is befitting. To the Father, to the Son, to the Holy Spirit, now and forever to the ages of ages. Amen. Oh
Oni
confess to the Lord and to sing praises to your name most high, to proclaim your mercy in the morning and your truth at night. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και δίκαια οίκης εις αιώνας των αιώνων. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάχθης αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ενομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίας και τας ασθενείας ημών. Ένα και το όνομα σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν εις ουρανείς, εστιατόρ μας, καθρέφει βασιλείας, γεννηθήτω το θεμάς, ως τον αιώνης, τον άγγελον της, ως την ισχύω, ως την ισχύω, ότι σου στη βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ειν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειν την ιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα συγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφόρος θεολόγοντεκούσα, την όντως Θεοτόκος εμεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Ο ανευλογητός Χριστός ο Θεός ημών Πάτερ, ειν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Heavenly King, strengthen our faithful leaders, edify the faith, pacify the nations, grant peace to the world, protect this holy church and this city, place our departed parents and brethren in the dwellings of the righteous, and in your goodness and mercy receive us also in repentance and confession, as we do the Lord God. Κύριε και Δέσποτα της ζωής του, πνευμαγίας, την υγείας του, ευχίας και εργολογίας του Υιός, πνεύματα σου προσήλεις, τα πνευμαφροσύνης που μερείς και αγάπης και εξέπτους ο Θεός. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, να ρεσίλ τεράντα του Δέσποτα και θα κατακτητούν αδελφών μου, ότι ευλογητός στους αιώνας των αιώνων. May Lord, the Master of my life, give me not the spirit of indolence, meddling, vain ambition, and idle talk, but grant me your servant the spirit of prudence, humility, patience, and love. Yes, Lord, the King, grant me to see thy own faults and not the faults of my brother, for your blessings in the ages of ages. Δόξα σε Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα σε Τριάς και διαδόξα. Ερχόμενος ο Κύριος προς τα εκούσια του άθμος του δημόσιου Κυρίου, Χριστός ο αληθινός προσημών, τες πρεσβείες των Αβραάμ και παραμόνιγες αυτομικρός δυνάμων, μικρούς ο Χριστός, προστασίες του μυροκορανίου των δυνάμων των σωμάτων και εσείς που διαδόξου του προδρόμου και δόξου του Ιωάννου, τον Αγίον Δόξο και τον Ευχόν Αποστόλων, τον Αγίον Δόξο και καλύτερον Μαρτύρων, τον Αγίον Καταλαμάτων, και τον Μυροβλήτου Μαρτιέλης και πολίτων Νίκονας των Θανουήτων, τον Αγίον Μάρτυρος Ελευθερίου, τον Αγίον Δικαίων και τον Πατώρων και τον Κυπιάνης, αντίπα Επισκόπου Περγάμου, και τρυφαίνεις οσίας ό,τι θεία μη με επιτελούμε και πάντα τον Αγίον, ελέησε και σώσου ημάς αγαθός φιλάνθρωπος και ελέγχου Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Ακούσαμε απόψε στο Ευαγγελικό Ανάγνωσμα τα περίφημα ουέ. Ουέ είναι οι γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτές. Αλίμονο για την υποκρισία η οποία ήταν και εκείνη η σκοτεινή δύναμη που σταύρωσε τον Κύριό μας. Αλίμονο για αυτές τις δυνάμεις που κάνουν τον άνθρωπο να γίνεται απάνθρωπος. Και βλέπουμε στο σημερινό Ευαγγέλιο ο Κύριος μας να δίνει το στίγμα όλων των πράξεων του Ιουδαϊκού λαού από αρχαιοτά των χρόνων μέχρι και το τι θα γίνει μετά τη σταυρωσία. Ότι θα στείλει και έστειλε στο παρελθόν ο Θεός δικαίους και άλλους με τη σταυρώσατε, άλλους εχτυπήσατε, άλλους εχμονεύσατε.
Και λέει για δε τους Φαρισαίους και τους γραμματείς, αυτά που λένε τα κάνετε, αυτά που κάνουν να μην τα κάνετε. Η υποκρισία είναι μια χείριστη κατάσταση της ανθρωπίνης ύπαρξης, της πτώσης του ανθρώπου, διότι ο υποκριτής βάζει μια μάσκα. Καλύπτει την κακία με καλοσύνη. Καλύπτει την φιλαυτία με φιλανθρωπία. Καλύπτει το μίσος με ευγένεια. Ο υποκριτής είναι ο ηθοποιός εκείνος που από τη μια άλλο δείχνει, από την άλλη άλλο είναι. Γι' αυτό είναι χείριστη από όλες τις ανθρώπινες καταστάσεις, διότι ο υποκριτής έχει μια ασθένεια. Και η ασθένειά του είναι ότι δεν ξέρει ότι είναι ασθένεια. Χειρότερη ασθένεια. Όταν κάποιος νομίζει ότι είναι καλά και ότι είναι ο καλύτερος. Και εκεί έρχεται ο θάνατος ευνηδίως, ο πνευματικός θάνατος για τον υποκριτή. Και αισθάνει προσοχή μας ο Κύριος όταν λέει τα ουέ είναι γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ, τάφια νεωμένοι. Απ' έξω μεν φαίνεστε καλλιπρεπέστατοι και ωραίοι και καθαροί, από μέσα όμως δυσοδεία. Η ψυχή τους έχει μίσος. Γιατί απ' έξω έλεγαν το φωνεύσεις και γίνεται, βλέπετε τι γίνεται και τι έχει γίνει ανά την ιστορία. Αλλά στην ουσία τα χειρότερα εγκλήματα στο όνομα των θρησκειών αυτών των υποκριτών. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς αγαπητοί να προσέξουμε. Γιατί ξεκινάει η Μεγάλη Εβδομάδα με αυτό το Ευαγγέλιο, ούτως ώστε να προσέξουμε. Να μην γίνουμε αυτοί που χτες, Κυριακή των Βαΐων, λέγαμε ο Σανά, ο ψηψίστης, και μεθαύριο σαν αυτούς που θα πούνε το Άρον σταύρωσαν αυτό. Προσοχή λοιπόν. Οι πράξεις μας να είναι συνακόλουθες με τα πιστεύω μας. Η πίστη μας να ενεργείται μέσα σε αυτά που λέμε και σε αυτά που κάνουμε. Και ο χριστιανός πρέπει να είναι μια λαμπάδα που φωτίζει το κοσμί τον κόσμο. The Gospel reading today, first Gospel reading of these beautiful Holy Week services, stigmatizes a vice, the worst vice of all. And this vice is hypocrisy. Hypocrisy is a terrible vice and an illness, a spiritual sickness. Because the hypocrite does not recognize his or her own sickness. And the worst type of a person who has a disease is the person who does not acknowledge that he or she is suffering from a disease, does not seek counsel, medicine, healing. Hypocrisy is the worst disease of the spiritual kinds. You've seen on Holy Thursday evening, a robber, a criminal, is repentful, the first one in heaven. You see tomorrow night, the Kassiani Tropari on the hymn, with a woman who has been a harlot, who has lived a life in utter sin, repentful, and coming to salvation, becoming equal to the apostles. You see many examples of the sinners, the tax collectors, who change and transform their lives because they recognize their illness and heal it. Hypocrisy is the worst illness because it does not allow the medicine of salvation to take or cure. So be careful. Do not sow a different thing and other than what is truly inside. Change your inner lives
in every way possible. Change your inner soul and sow it with your good works and good deeds. Christian is the light of the world, is the salt of the earth. So, hit the vice that crucified Christ. Hit hypocrisy in every way possible. Your humility, your faith, and your repentful, humble, and prayerful, and committed faith in God. May God give us a beautiful Holy Week. Να είστε καλά και ευλογημένη Μεγάλη Εβδομάδα. Αύριο το γλωπάριο της Κασιανής στις 7 μετά το άρθρο.